Στο μουσείο και τώρα περπατάμε για να πάμε στα ακόμα σκηνές. Παιδιά, κάντε λίγο άκρη για να πάμε μπροστά. Προορισμός μας μουσείο. Νομίζω φτάσαμε στο μουσείο, δεν είμαι σίγουρη. Λάθος, δεν φτάσαμε. Αρχαιολογικές πέτρες. Βλακεία. Σιδηρόδρομος. Έχει και Vodafone. Βαρετό. Να. Εδώ βλέπουμε πολλά μαγαζιά. Πριν σας είπα δεν φτάνουμε στο μουσείο, έκανα λάθος. Πάμε. Ωραίοι δρόμοι, αρχαίοι. Έχω ήδη 6 κατάκια, δεν νομίζω ότι μου χρειάζονται κι άλλα. Ναι, καλέ, βρέχει, δεν βλέπεις. Καλά. Άνθρωποι. Βιβλιοπωλείο. Εμείς ήμασταν μπροστά. Περιστεριά. Χαμό το γάτι. Άννα. Ένα αρχαίο κάγκελο. Θα τα ανεβάσω στο YouTube. Αυτό θα μεγαμπάιτ σίγουρα. Να.